Να αλλάξουμε τώρα κλίμα. Αλλάζει ο ιστορικός χάρτης του Ηρακλείου. Η παραλιακή αποκτά νέο μνημείο, αφού τα ευρήματα που έφεραν στο φως οι ανασκαφές που αποκάλυψε η Crete TV χαρακτηρίζονται ως ιδιαίτερης αρχαιολογικής αξίας. Η εκκλησία που ήρθε στο φως, καθώς και το συγκρότημα τοξωτών κατασκευών, άφησαν έκπληκτα τα ανώτατα στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού που βρέθηκαν σήμερα στο Ηράκλειο. Η απόφαση που ελήφθη είναι να αποκαλυφθεί πλήρως το μνημείο και να αναδειχθεί ως νέος αρχαιολογικός χώρος. Πονοκέφαλος σε οργανισμό Λιμένος Ηρακλείου αλλά και Δήμο προκαλούν οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν για την ανάπλαση στον Πεντενάκη. Νέα τροπή παίρνει η αποκάλυψη αρχαίων στον Πεντενάκη. Οι εικόνες που κατέγραψε η Crete TV πριν από δύο εβδομάδες κινητοποίησαν το Υπουργείο Πολιτισμού. Και έπειτα από εντολή του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου, κ. Δραβίλα, βρέθηκαν σήμερα στο Ηράκλειο διευθυντές και στελέχη των αρμοδίων υπηρεσιών. Η εκκλησία που έχει εντοπιστεί, καθώς και το εύρος του συγκροτήματος, δεν αφήνουν περιθώρια για δεύτερες σκέψεις για την τύχη των ευρημάτων. Μας λέτε δηλαδή, κύριε Ανδριανάκη, ότι πλέον το Ηράκλειο αποκτά ένα σημαντικό μνημείο. Ένα σημαντικό μνημείο το οποίο ήταν χαμένο και μάλιστα είναι και άγνωστο. Ακούμε μέχρι στιγμής δηλαδή, εντάξει, κάποιες προσπάθειες για ταύτιση, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει ταυτιστεί. Με τα στοιχεία που υπάρχουν μέχρι στιγμής, τα ευρήματα εκτείνονται από τη μεταβυζαντινή περίοδο έως και την Ενετοκρατία. Δηλαδή, μια ιστορία 7 και πλέον αιώνων που ποτέ δεν είχε καταγραφεί επισήμως στο παρελθόν. Είναι πολύ νωρίς. Το σίγουρο είναι ότι εδώ είναι ένα εκκλησιαστικό, μια εκκλησία. Ένα συγκρότημα μάλλον με μια εκκλησία και υπάρχει φαίνεται και κάποιος συνδυασμός εδώ με τις οχυρώσεις, δηλαδή κάπου ας πούμε κάποιο μέρος από αυτά τα ευρήματα που είναι πολύ νωρίς να το πούμε αποτελούν μέρος των παλαιών οχυρώσεων. Η κατάσταση των ευρημάτων είναι εντυπωσιακή, διαπιστώνονται τοιχογραφίες αλλά και βυζαντινή γραφή, ενώ το ιερό της εκκλησίας προκαλεί δέος. Το Υπουργείο Πολιτισμού δεν θα προχωρήσει απλώς στην αποκάλυψη των ευρημάτων, αλλά και στη διατήρησή τους, προσθέτοντας ένα ακόμη αρχαιολογικό χώρο στο χάρτη του Ηρακλείου, ο οποίος θα συνδεθεί με τον ναό του Αγίου Πέτρου. Αυτή η απόφαση προκαλεί και πονοκέφαλο, αφού αλλάζει τα δεδομένα στην ανάπλαση της παραλιακής στον Πεντενάκη, που εκτελεί ο Οργανισμός Λιμένος Ηρακλείου. Εμείς αμέσως κινητοποιηθήκαμε, επισκεφθήκαμε και το Υπουργείο, γι' αυτό σήμερα βρίσκεται και κλιμάκιο εδώ αρχαιολόγων από το Υπουργείο Πολιτισμού, προκειμένου να αναδειχθούν και να προφυλαχθούν τα μνημεία, αλλά και να γίνουν τα έργα ανάπλασης που προβλέπει η συγκεκριμένη μελέτη, τα οποία έργα ανάπλασης είναι πολύ σημαντικά για την πόλη του Ηρακλείου. Από το Δήμο Ηρακλείου εξετάζουν καταρχήν θετικά την υποβάθμιση της παραλιακής λεωφόρου από το ύψος του Αγίου Πέτρου έως και το Ξενία, που ζητάν τα στελέχη του Υπουργείου Πολιτισμού ώστε να συνδεθούν τα δύο μνημεία, του Αγίου Πέτρου αλλά και των νέων ευρημάτων. Όσον με αφορά την ταπείνωση του δρόμου προκειμένου να αναδειχθούν αυτά τα ευρήματα, καταρχήν είμαστε θετικοί. Δεν είμαι εξουσιοδοτημένος αυτή τη στιγμή από το Δημοτικό Συμβούλιο και από τη Δημοτική Αρχή να πω εντελώς συγκεκριμένα. Συμφωνήσαμε όμως ότι θα μας έρθει η πρόταση ολοκληρωμένη σε σχέση με τις δύο λωρίδες κυκλοφορίας, δηλαδή το πλάτος του 680. Με την εξέλιξη για τη διατήρηση των νέων ευρημάτων, το Υπουργείο Πολιτισμού επανέρχεται στην αρχική μελέτη που είχε εκπονήσει ο Οργανισμός Λιμένος Ηρακλείου για την υποβάθμιση της παραλιακής λεωφόρου, κάτι στο οποίο είχε αντιδράσει ο Δήμος Ηρακλείου, τροποποιώντας για δεύτερη φορά τη μελέτη.